Ακούσαμε σήμερα το Ιερό Ευαγγέλιο, αδελφοί μου, και αν προχωρήσει κανείς λίγο στο επόμενο εδάφιο από αυτό που ακούσαμε σήμερα, λέγει ο Χριστός τον εξής λόγο. Λέγει: μη κρίνετε και ου μη κριθείτε, μην εκδικάζεστε και ου μη εκδικαστείτε, και απολύετε και απολυθήσεστε. Εδώ θίγει ο Χριστός τρία όμορφα θέματα, πολύ σπουδαία, πολύ σημαντικά, πολύ ουσιώδη για τη ζωή μας. Το ένα θέμα είναι η κρίση. Το δεύτερο είναι ο εκδικασμός. Και το τρίτο είναι η απόλυση. Και όταν λέμε απόλυση, εννοούμε την αθώωση. Το θέμα της κρίσης είναι ένα μεγάλο θέμα, το οποίο το γνωρίζουμε όλοι ως χριστιανοί. Ο Θεός δεν μας έδωσε το δικαίωμα να κρίνουμε. Το πήρε αυτό το δικαίωμα, το έχει μόνον Αυτός. Μας έχει δώσει άλλα δικαιώματα, μας έχει δώσει άλλες ευλογίες και μπορούμε να κάνουμε πολλά και διάφορα πάνω σε αυτόν τον κόσμο, αλλά το δικαίωμα της κρίσεως μας το έχει αφαιρέσει. Γιατί μας το έχει αφαιρέσει? Διότι εμείς ως άνθρωποι έχουμε εμπάθειες και όταν κρίνουμε επενεργούν μέσα οι εμπάθειες οι δικές μας. Οπότε τα κριτήρια τα οποία έχουμε είναι λανθασμένα. Έχουμε κακία, έχουμε φθόνο, έχουμε ζήλια, έχουμε κυρίως τον εγωισμό. Οπότε όταν ξεκινήσουμε να ασκούμε κριτική, μπαίνει μέσα ο εγωισμός μας. Και εκείνο το οποίο θα κρίνουμε είναι με βάση τον εγωισμό μας. Άρα λανθασμένα τα κριτήρια. Και πέρα από αυτό, όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο να κινείται, τον βλέπουμε κατόψιν. Ξέρουμε τι συμβαίνει μέσα στην καρδιά του? Όχι, δεν το ξέρουμε. Ο Θεός μόνο ετάζει νεφρούς και καρδίας. Επομένως αυτός και μπορεί να κρίνει. Εμείς που δεν γνωρίζουμε τι γίνεται μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, εάν επιχειρήσουμε να τον κρίνουμε με κάποια εξωτερικά γεγονότα τα οποία βλέπουμε, σίγουρα είμαστε λανθασμένοι. Επομένως χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή, γιατί η κρίση όταν την ασκούμε δημιουργεί πρόβλημα στη σχέση της αγάπης. Καταστρέφει την αγάπη. Και η αγάπη είναι ο κύριος συνεκτικός κρίκος, ο οποίος πρέπει να διαμορφώνεται στις σχέσεις των ανθρώπων για να υπάρχει μια ευλογημένη και καλή κοινωνία. Οι κρίσεις λοιπόν, και είναι πολύ βασικό να το δούμε, διότι οι άνθρωποι πανεύκολα κρίνουμε. Δεν βλέπουμε την δοκόν, όπως λέει το Ευαγγέλιο, εις το μάτι μας, αλλά το άχυρο που υπάρχει εις τον άλλον. Και μας λέγει ο Χριστός, μακάρι να μπορούσαμε να έχουμε τη δικαία κρίση. Τη δικαία κρίση να έχετε. Ποια είναι η δίκαιη κρίση? Είναι η κρίση που έχει ο Θεός. Ο Θεός είναι δίκαιος και κάνει δίκαιη κρίση. Και ποια είναι η δικαιοσύνη του Θεού? Είναι η αγάπη. Είναι αυτό που και άλλη φορά έχουμε πει, ότι αν έχεις 10 καρύδια και θες να αποδώσεις δικαιοσύνη, η ανθρώπινη δικαιοσύνη είναι να πάρει 5 ο ένας και 5 ο άλλος. Του Θεού η δικαιοσύνη είναι να πάρεις 2 εσύ και να δώσεις 8 στον άλλον. Αυτή λοιπόν είναι η κρίση του Θεού, η οποία καταπιάνεται από το ένα καλό που έχουμε, παραβλέπει όλα τα άσχημα και μας κρίνει με βάση το ένα καλό. Μπορούμε να κάνουμε λοιπόν εμείς αυτή τη δικαία κρίση και τους άλλους ανθρώπους να τους βλέπουμε στα προτερήματά τους, στα χαρίσματά τους, και με βάση αυτά τα καλά που έχουν να τους κρίνουμε. Αν μπορούμε να το κάνουμε, ας κάνουμε τη δικαία κρίση. Ιδάλλως, αν μπαίνουν στη μέση οι εμπάθειές μας, τότε τα κριτήριά μας είναι βεβαίωτατα λανθασμένα και βαραίνουμε την ψυχή μας, διότι επιτελούμε μία αμαρτία. Το δεύτερο θέμα το οποίο μας θίγει ο Ιησούς Χριστός είναι ο εκδικασμός. Εκδικασμός είναι κατά την νομική έννοια να εκδικάσεις κάποιον και να τον πάσεις στο δικαστήριο και να του αποδώσει δικαιοσύνη ο δικαστής. Υπάρχει όμως και η εκδίκαση την οποία κάνουμε εμείς οι άνθρωποι μόνοι μας, και πιάνουμε έναν άνθρωπο και τον καταδικάζουμε κυριολεκτικά και λέμε για αυτόν, εκείνο και το άλλο,
αλλά και κινούμαστε και σε πράξεις καταδικαστικές για Αυτόν, από ξυλοδαρμών μέχρι και τον φόνο που φτάνουμε. Αυτός είναι ο εκδικασμός που εμείς προσπαθούμε να κάνουμε προς τους ανθρώπους. Και λέγει ο Χριστός, μην εκδικάζεστε ή να μην εκδικαστείτε. Εάν δεν δικάζετε τους ανθρώπους, ούτε κι εσείς θα δικαστείτε. Είτε είναι στην δικαιοσύνη, αποφεύγετε και αυτή τη δικαιοσύνη των ανθρώπων, είτε είναι στη δική μας προσωπική εκδίκαση που θέλουμε να καταδικάσουμε τους ανθρώπους πανεύκολα, εάν μας πειράξουν στο οποιοδήποτε σημείο. Και το τρίτο θέμα το οποίο μας διανοίγεται είναι το απολύετε και απολυθήσεστε. Η απόλυση, όπως είπαμε, έχει την έννοια της αθώωσης. Αθωώνεται τους ανθρώπους, όπως μέσα σε ένα δικαστήριο κατά τη νομική έννοια αθώωση σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος κατηγορείται και βρίσκεται σε κατηγορούμενο σκαμνί, κάποια στιγμή αποδεικνύεται ότι αθωώνεται και είναι αθώος. Τέτοια αθώωση να δίδουμε στους ανθρώπους, και η έννοια της αθώωσης, αν την προχωρήσουμε, έχει την έννοια της συγχώρησης. Και έτσι όταν συγχωρούμε και αθωώνουμε τους ανθρώπους, εδώ χρειάζεται να δει ο άνθρωπος τα πράγματα με την επιοίκεια, με τη συγκατάβαση, να μην τα βλέπει με το συμφέρον, αλλά με την παράβλεψη, και αμέσως συγχωρεί τους ανθρώπους. Οπότε βρίσκεται σε τέτοια θέση που για μεν την κοινωνία μπορεί να φαίνεται λίγο αδύναμος, αλλά για την εκτίμηση και την κρίση του Θεού είναι κυριολεκτικά ο δυνατός. Αυτά λοιπόν είναι τα τρία θέματα τα οποία μας θίγει ο Χριστός, και ας μην ξεχνάμε και το άλλο το οποίο λέγει, με όποιο μέτρο μετρούμε θα μετρηθούμε. Όπως εμείς μετρούμε τους ανθρώπους και όπου τους κατατάσσουμε, εκεί τελικά θα καταταχθούμε εμείς. Και όσο τους ανεβάζουμε, ουσιαστικά εμείς ανεβαίνουμε. Και ο κρίνων των έτερων, να κλείσουμε με αυτό, σφραγίζει τα εαυτού κακά. Παρακαλώ προσέξτε αυτό το σημείο. Ο κρίνων των έτερων βάζει μία υπογραφή και καταγράφει τα δικά του κακά. Όποια λόγια λες για τους άλλους, ουσιαστικά τα έχεις εσύ. Και επομένως χρειάζεται προσοχή να δεις τι λέω για τους άλλους, άρα αυτός είμαι, και ας διορθώσω τον εαυτό μου. Ας γίνομαι λοιπόν, όπως κλείνει το Ιερό Ευαγγέλιο σήμερα, οι κτήρμονες και οι ιοί του υψίστου. Δηλαδή όπως ο Θεός πράττει και είναι φιλάνθρωπος, έτσι να είμαστε κι εμείς, και έτσι να είναι τα κριτήριά μας, εάν πρόκειται να κρίνουμε, μόνο με τη δίκαιη κρίση όπως είναι αυτή του Θεού.